Θεωρείτε όλους αστείους λοιπόν. Σε πεδίο αντιπαράθεσης μετατράπηκε η αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου στο Μαρκόπουλο, παρουσία μάλιστα πολλών μαθητών. Γονείς και δάσκαλοι του 4ου Δημοτικού Σχολείου διαμαρτύρονται για τα 8 κοντέινερ αίθουσες στα οποία κάνουν μάθημα τα παιδιά τους. Εδώ αντιμετωπίζονται τα παιδιά μας λοιπόν ως σεισμόπληκτοι. Εκτός το ότι στεγάζονται σε προκάτ, δύο είναι ακόμα τα βασικά προβλήματα του 4ου Δημοτικού Σχολείου. Το ένα είναι ότι 150 άτομα μοιράζονται τις δύο τουαλέτες, αλλά και το βασικότερο ότι δεν έχει κάποιο στέγαστρο. Τις τουαλέτες, κύριε Δήμαρχε, έχετε πάει στο διάλειμμα, πήγατε στο διάλειμμα, δείτε τι γίνεται. Οι γονείς στην κυριολεξία στόλισαν τον Δήμαρχο, καθώς όπως λένε τα Isobox τοποθετήθηκαν πριν από 6 χρόνια για να καλύψουν πρόχειρα τις ανάγκες. Όμως τα παιδιά στιβάζονται στην κυριολεξία μέσα σε αυτά τα κουτιά. Προφανώς και δεν με ικανοποιεί και προφανώς η τοπική αυτοδιοίκηση είναι εδώ για να δώσει αγώνα και να λύσουμε ριζικά και οριστικά το πρόβλημα. Έχουν προσθεθεί 2 προκάτ ακόμα, με αποτέλεσμα τα 80 παιδιά για τα οποία κατασκευάστηκε αρχικά να φτάνουν τους 140 μαθητές σήμερα με 4 τουαλέτες συνολικά. Μάλιστα, οι μαθητές της 1ης και 2ης τάξης του Δημοτικού πραγματοποίησαν και πορεία διαμαρτυρίας συνοδεία δασκάλων και γονέων. Δεν αποκάλεσα κανέναν ψεύτη εκτός από τον κύριο Σωτηρόπουλο που υπογράφησε. Αν και τα πνεύματα ηρέμησαν, οι γονείς δήλωσαν αποφασισμένοι και θα συνεχίσουν τον αγώνα τους με κινητοποιήσεις μαζί με τα υπόλοιπα σχολεία της περιοχής προς το Υπουργείο Παιδείας.